Yes, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ακινήτρο όπως βλέπετε και από τον Τζον Κοζίνο από το τελευταίο βίντεο που έκανε comment και πάμε να στο βίντεο. Το θέμα μας για σήμερα θα είναι θα λέγω ότι είναι το παιχνίδι. Έχει πόδια. Η συμβουλή μου ενάντια στα σημάδια γύρανσης στο κολαγόνο και η ρετινόλη. Νέο πρωτόκολλο αντιγύρανσης Lift Active. Κρέμα Collagen Special. Είναι κορίτσι, έχει δύο πόδια, είναι από παιχνίδι, δεν χρησιμοποιεί όπλα, δεν είναι από horror game. Το βλέπουμε στη ταινία πολλές, ναι φοράει μάσκα, όχι δεν έχει σχέση με τις αράχνες, ναι είναι link με τον Batman, δεν φοράει, ναι. Δεν θυμάμαι εγώ. Ενάντια στα σημάδια γύρανσης στο κολαγόνο και η ρετινόλη. Νέο πρωτόκολλο αντιγύρανσης Lift Active. Κρέμα Collagen. Το αντίπαλο του, Superman. Όχι, δεν είναι κοινό. Δεν είναι αυτό. Έχει μια. Δεν λέει πολύ κάποιος ξέρω. Δεν είναι από horror game. Δεν πολεμάει. Δεν χρησιμοποιεί όπλα, δεν είναι από Genshin Impact, δεν είναι από mobile game. Θα έλεγα να υπάρχουν παιχνίδια που το δεν είναι από LOL. Όχι τα μαλλιά. Όχι δεν έχει σχέση. Όχι δεν είναι από Combat. Δεν πολεμάει δεν έχει. Όχι δεν έχει σχέση. Δεν είναι σχολείο, είναι κορίτσι, είναι δεν θα παίξει στο online παιχνίδι, δεν είναι από Dota, δεν έχει σχέση με Roblox, χρησιμοποιεί αυτίδα, δεν έχει σχέση με Robin, ναι.
Συμβουλή μου ενάντια στα σημάδια γύρανσης στο κολαγόνο και η ρετινόλη. Νέο πρωτόκολλο αντιγύρανσης Liftactive. Κρέμα collagen. Και αν δεν ξέρετε, γράψτε στο comment, πατήστε like, subscribe, το επόμενο βίντεο. Bye! Τώρα, ώστε να μην μπερδέψουμε λίγο, θα πάμε με τον... Η συμβουλή μου ενάντια στα σημάδια γύρανσης στο κολαγόνο και η ρετινόλη. Νέο πρωτόκολλο αντιγύρανσης Liftactive. Κρέμα collagen special.